ακούγεται έντονα ότι θα παρατείνει την εκλογική αναμέτρηση ο Ταγίπ Ερντογάν, ότι δεν θα γίνουν εκλογές 14 Μαΐου. Εσείς πιστεύετε ότι αυτό, αν θα γίνει, θα είναι προς όφελός του ή θα σημειωθούν πάρα πολλές απώλειες για εκείνον? Δεν ξέρει κανείς πώς μπορεί να εξελιχθούν τα εσωτερικά πράγματα της Τουρκίας και η διωγγούμενη, αν θέλετε, οργή του κόσμου. Mm-hmm. Νομίζω ότι αυτά τα πράγματα είναι δευτερεύοντα για εμάς, το αν θα πάνε οι εκλογές στην Τουρκία ένα μήνα μετά ή ένα μήνα πριν, υπό την έννοια ότι, όπως είπα πριν, δεν θα αλλοιώσουν αυτή την σταθερή, κλιμακούμενη ρητορική της Τουρκίας, η οποία μπορεί να έχει ανασταλεί προσωρινά λόγω της πληγής αυτής, της καταστροφής αυτής, αλλά δεν νομίζω ότι θα φύγει ποτέ από το τραπέζι. Κάτι άλλο, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα των εκλογών, η άποψή μου είναι ότι με μια κεμαλική κυβέρνηση ενδεχομένως δούμε ακόμα μεγαλύτερης έντασης, ενδεχομένως και διαφορετικής ποιότητας ρητορική, mm-hmm. πάντως της ίδιας έντασης ή ακόμα και μεγαλύτερη στο τραπέζι των διεκδικήσεων. Μην ξεχνάτε ότι κεμαλικές κυβερνήσεις ήσαν αυτές οι οποίες ως επιτοπλίστων παρόξυναν τα αντανακλαστικά της τουρκικής κοινή γνώμης και οδήγησαν στις μεγαλύτερες, αν θέλετε, εντάσεις με αποκορύφωμα αυτή των ημείων. Άρα λοιπόν κρατάω μικρό καλάθι, ανεξάρτητα από την έκβαση των τουρκικών εκλογών και από την ανεξάρτητα από την αλλαγή σκυτάλης στην εσωτερική πολιτική σκηνή. Και ένα τελευταίο σχόλιο για τους σεισμούς. Εγώ, επειδή όπως ξέρετε προέρχομαι από την Κεφαλονιά, mm-hmm. επειδή εμείς έχουμε χτυπηθεί από σεισμούς και πρόσφατα και παλιότερα και κάθε 40-50 χρόνια σύεται η γη στην Κεφαλονιά και γκρεμίζει το βιός των ανθρώπων, γνωρίζουμε από καταστροφή, γνωρίζουμε από οδυρμό, γνωρίζουμε από ξενιτωμό, γνωρίζουμε από προσφυγιά. Άρα λοιπόν όσοι από εμάς, τους Έλληνες, γνωρίζουμε από αυτά τα πράγματα και όλοι στις οικογένειά μας γνωρίζουμε από αυτά που είπα πριν, πρέπει να τίνουμε χείρα βοηθείας σε κάθε χεισμαζόμενο λαό, ανεξάρτητα από θρησκεία, φύλο, μα νομίζω δεν έχει σταματήσει και η Αθήνα να στέλνει βοήθεια. Αυτονόητο και με πρωτιά. Βοήθεια συνέχεια, αλληλεγγύη και ανθρωπιά, πάνω απ' όλα.